Επί της ουσίας, μια εκπομπή πνευματικού και κοινωνικού προβληματισμού. Επιμέλειται και παρουσιάζει ο συνεργάτης του σταθμού μας, Παύλος Κυριακίδης. Φίλοι ακροατές και ακροάτριες, χαίρετε. Αν σας ρωτούσα ποιο είναι το κέντρο της Αφρικής, νομίζω πως μέσα από ένα γεωγραφικό χάρτη δεν θα δυσκολευόσασταν να απαντούσατε ότι είναι το Κονγκό και συγκεκριμένα η Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό. Απόψε αυτό θα είναι και το ταξίδι μας. Ο τελικός μας όμως προορισμός θα είναι μια περιοχή και μια πόλη της μεγάλης αυτής αφρικανικής δημοκρατίας, το Λουμπουμπάσι, τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη του Κονγκό μετά την πρωτεύουσα Κινσάσα. Αφορμή αυτής της εκπομπής στάθηκε το πέρασμα από την πόλη μας του Ιεραποστόλου Πατρός Κυρίλλου, ο οποίος εργάζεται ιεραποστολικά εδώ και 45 χρόνια στον Ιεραποστολικό Αμπελώνα του Χριστού. Πατέρα Κύριλλε, καλώς ήρθατε στην πόλη της Βέρειας, στην πόλη που δίδαξε και πέρασε ο Απόστολος Παύλος. Είναι χαρά μας που σας έχουμε κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ την αγάπη σας που με καλέσατε, ευχαριστώ πολύ για ό,τι μου προσφέρετε και ευχαριστώ και το σεβασμιότατο τον Άγιο Πατέρα που έχετε κοντά σας και σας νουθετεί, και ευχαριστώ και τον Άγιο Θεό που με αξίωσε να έρθω πάλι στην Ελλάδα. Ξέρετε, το έχουμε ανάγκη να έρθουμε και να πάμε και στο μοναστήρι μας να γεμίσουμε όσο είναι δυνατόν τις μπαταρίες, όσο μας επιτρέπει και ο χρόνος και ο τόπος που ζούμε εκεί στην Αφρική. Ξέρουμε ότι θα φύγετε στις αρχές του Οκτωβρίου. Θέλουμε όμως να μας μεταφέρετε λίγο το κλίμα από αυτό που λέγεται Λουμπουμπάσι, που λέγεται Κινσάσα, που λέγεται Κονγκό. Να μπούμε δηλαδή στην γεωγραφία και στο κλίμα αυτής της περιοχής. Είμαστε τελείως ξένοι από αυτή την εμπειρία που εσείς έχετε εδώ και 45 χρόνια. Ναι, το Κονγκό είναι περίπου 3 φορές η Ελλάδα, 4, μπορεί και 5 αναλόγως. Να καταλάβετε ότι από την πρωτεύουσα να έρθουμε στο Λουμπουμπάσι είναι 2,5 ώρες με το αεροπλάνο. Μάλιστα. Οπότε και άλλο λίγο από την Κινσάσα να πας στα βόρεια είναι μεγάλο. Ο κόσμος έχει πολύ ανάγκη. Οι Μητροπόλεις, έχουμε 3 Μητροπόλεις, έχουν γίνει τώρα 3 Μητροπόλεις και 2 επισκοπές. Το έργο προχωράει αργά αλλά σταθερά. Θέλετε να μας τις αναφέρετε έτσι εν συντομία? Ναι, η πρώτη... Αυτό δείχνει βέβαια και μια ιεραποστολική δραστηριότητα σχεδόν σε όλη την περιοχή του Κονγκό, έτσι. Βέβαια. 3 Μητροπόλεις, παλαιότερα ήταν μία. Ναι, παλαιότερα ήταν μία. Τώρα λόγω του ότι ο κόσμος έχει αυξηθεί να ζητάει την ορθόδοξη πίστη, και έχει γίνει η Μητρόπολη στην Κινσάσα, η Μητρόπολη στην Μεγάλη Κατάγκα που έχει 4 περιφέρειες μεγάλες, έχει γίνει τα 2 Κασάι, βόρειο και ανατολικό, είναι ο Μητροπολίτης Χαρίτων, πνευματικά, Πατήρ Χαρίτων, Κογκολέζος, ο πρώτος Κογκολέζος Μητροπολίτης. Μάλιστα. Ναι, ο πρώτος Μητροπολίτης Κογκολέζος. Και είναι ο Πατήρ Πολύκαρπος Θεοφιλέστατος και ο Θεοφιλέστατος Τιμόθεος. Είναι επίσκοποι αυτοί. Ναι, αυτοί είναι βοηθοί επίσκοποι, οι 2. Μάλιστα. Λοιπόν, και προσπαθούν και αγωνίζονται να μεταφέρουν το Λόγο του Θεού στις ψυχές των ανθρώπων, όσους θέλουν. Μάλιστα, μιλήσατε για ένα μεγάλο ενδιαφέρον από πλευράς των Κογκολέζων για τη γνωριμία και την ένταξή τους στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Από πού το συμπεραίνετε αυτό, πώς το λέτε? Έχουμε κάποια παραδείγματα όπου βλέπουμε αυτό το ενδιαφέρον έτσι ζωηρό και ζωντανό? Ναι, βλέπετε, ξέρετε ότι όσο περνάνε τα χρόνια, οι ενορίες... Δηλαδή από τότε που ήσασταν πριν 45 χρόνια μέχρι τώρα. Έχει μεγαλώσει και η ποιότητα και η ποιότητα των ανθρώπων. Και η ποιότητα,
αγαπάνε την Εκκλησία, έρχονται κοντά στην Εκκλησία. Τώρα η πίστη έρχεται σιγά σιγά οριμάζει η πίστη. Οπωσδήποτε έρχονται και για να βοηθηθούν, και βάσει της βοήθειας που τους προσφέρουμε μένουν και στην Εκκλησία. Έχουμε σχολεία. Έχουμε δηλαδή στην Μητρόπολη Κατάγκα, που δουλεύω πολλά χρόνια τώρα, εργάζομαι, έχουμε γύρω στα 40 σχολεία χτιστά σχολεία, είναι περίπου 25 χτιστά σχολεία, και έχουμε παιδιά όλων των... Τα υπόλοιπα τι σχολεία είναι? Είναι με πλήθους. Μάλιστα. Είναι με πλήθους στα χωριά, δηλαδή δεν είναι χτιστά, είναι με πλήθους. Λοιπόν, και μετά, όταν έχουμε εμείς κάποιους δωρητάς, παίρνουν σειρά σε ποιες περιοχές πρέπει να κάνουμε σχολείο. Φυσικά κάνουμε χτισήματα, εκκλησία και σχολείο εκεί που είναι σταθερό το χωριό, δεν φεύγει, δεν μετακινείται. Εννοείται ότι υπάρχει και το μεγάλη πόλη. Μετακινούνται δηλαδή οι πληθυσμοί ακόμα. Μετακινούνται, γιατί όταν έρχεται η εποχή των βροχών, καλλιεργούν οι άνθρωποι και φεύγουν από τα χωριά τους και πάνε στο δάσος και καλλιεργούν. Οπότε αναγκάζονται περίπου 4 μήνες το χρόνο να μην είναι στο χωριό. Οπότε προσπαθούμε εμείς να κάνουμε σχολείο και εκκλησία, και αν είναι δυνατόν και ένα μικρό ιατρείο για να μπορέσουν να βοηθούνται οι άνθρωποι. Λοιπόν, προσπαθούμε να είναι σε μεγάλο χωριό που δεν μετακινείται, και έτσι προχωρούμε σιγά σιγά, και αυτό είναι και ο ένας με τον άλλο ζηλεύουν, θα λέγαμε, συζητούν, και όταν φυσικά βασικά δεν είναι η εκκλησία, βασικά είναι το σχολείο. Το σχολείο τραβάει κόσμο. Έρχονται στην εκκλησία. Σχολείο, γιατί το σχολείο σημαίνει ότι υπάρχει και πρωινό, φαντάζομαι. Ναι, πρωί είναι το δημοτικό και το απόγευμα είναι το γυμνάσιο λύκειο. Όχι, εννοώ και σαν τροφή ίσως. Ναι, το σχολείο, όλα τα παιδιά πηγαίνουν σχολείο. Μάλιστα. Και σιγά σιγά γίνεται κατήχηση, και στο σχολείο μέσα γίνεται κατήχηση από τους ιερείς μας που έχουμε σε κάθε περιοχή, και έτσι ο κόσμος αυξάνει. Σιγά σιγά αυξάνει. Μάλιστα. Ποια είναι έτσι η ποιότητα του κλήρου και των κατηχητών? Γιατί φαντάζομαι ότι το στελεχειακό προσωπικό της Μητρόπολης σίγουρα υποστηρίζεται και από λαϊκά στοιχεία και από λαϊκά μέλη, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια, υπάρχουν οι κατηχητές. Ποια είναι η μόρφωση που έχουν? Από τα σχολεία μας. Και από τα σχολεία μας, αλλά και από τα άλλα σχολεία των άλλων δογμάτων, ας πούμε, των άλλων. Προσπαθούν. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, αγωνίζονται. Όλοι αγωνίζονται. Ωστόσο, και βλέπουμε... γιατί επιλέγει ένας Αφρικανός, ας πούμε, βέβαια στο Κογκό έχει αναπτυχθεί ιδιαίτερα η Ορθοδοξία, γιατί επιλέγει να γίνει Ορθόδοξος? Το έχετε η πρώτη κίνηση, και πώς προσεγγίζεται βέβαια και η πρώτη κίνηση είναι σε τι θα ωφεληθούν υλικά. Το σχολείο, παραδείγματος. Το σχολείο. Κίνητρο δηλαδή. Ναι, το κίνητρο είναι το σχολείο. Ναι, αλλά στο και μετά τους κινεί την περιέργεια να έρθουν να μπουν στην εκκλησία, να δουν τι πιστεύουμε και τι κάνουμε στην εκκλησία εμείς, και άλλοι μένουν, άλλοι φεύγουν αναλόγως. Πάντως σιγά σιγά αξιοποιούν, ας πούμε, τη ζωή τους, ας πούμε, μέσα στην εκκλησία. Οπότε έχουμε πρόοδο των ανθρώπων, και φυσικά, όπως κάνουν και πολλά παιδιά, έχουν και όφελος. Ή θα τους βάλουμε σε κάποια δουλειά, ή θα τους πάρουμε σαν χτίστες να μας χτίσουν, και πληρώνονται, οπότε σιγά σιγά ανεβαίνει το επίπεδο τους. Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά την ποιότητα της πίστης, δηλαδή βλέπουμε εδώ πέρα ότι ας πούμε στην πατρίδα μας υπάρχει μια μεγάλη δυσκολία στον τρόπο κατανόησης της πίστης μας. Δηλαδή βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι, ας πούμε, σαν μην έχουν περάσει από κατήχηση και αντιδρούν με έναν διαφορετικό τρόπο. Εκεί πώς είναι αυτά, πώς θα προσλαμβάνουν? Πρέπει να ξέρετε ότι μια φορά το χρόνο, ο Σεβασμιότατος Μελέτιος, ο Άγιος Κατάγκα,
καλεί τους ιερείς και κάνει ένα μικρό σεμινάριο ενός μηνός. Λοιπόν, κάνει ένα σεμινάριο σε όλους τους παπάδες. Περίπου τώρα έχουμε φτάσει στους 90-95 παπάδες. Οπότε έρχονται στη Μητρόπολη μόνο τη δική μας. Ναι. Και περνάνε από μια ανανέωση των γνώσεών τους και να εμπλουτίσουν λίγο τις γνώσεις τους. Φέτος όμως έδωσε, επειδή είναι και ο Θεοφιλέστατος ο Κωνσταντιανής Άγιος Πατήρ Κοσμάς, αυτός φέτος συνονιθήκανε και κάνει σε κάθε περιφέρεια, είναι 4 μεγάλες περιφέρειες η Μητρόπολη μας, έκανε σε κάθε περιφέρειες που έχει περίπου από 20 παπάδες, έκανε τοπικό σεμινάριο, ένα τοπικό σεμινάριο 4-5 ημερών. Οπότε αυτό ενισχύει λίγο και να βλέπουν και το Δεσπότη να πηγαίνει στις ενορίες τους. Και έτσι σιγά σιγά προοδεύουμε, ας πούμε. Να ρωτήσω κάτι. Αυτοί οι οποίοι προσέρχονται στην Ορθοδοξία, από πού προέρχονται, ποιες είναι οι καταβολές τους, είναι από άλλα δόγματα, είναι... Ειδωλολάτρες. Μπορεί να είναι και από άλλες... πώς λένε... Από άλλα δόγματα, από άλλες ομάδες προσευχής. Έχει μουσουλμάνους. Έχει από όλες τις... Και νομίζω έχει και διάφορες αιρετικές παραφιάδες. Ναι, έχει Πεντηκοστιανούς, έχει Μεθοδίστες, έχει από όλους. Μάλιστα. Υπάρχουν ακόμα δηλαδή ειδωλολάτρες και μαγεία. Ναι, και μαγεία. Αυτά πώς θα αντιμετωπίζει η τοπική εκκλησία? Θέλει δουλειά από τους παπάδες μας και από τους κατηχητές, να πλησιάζουν τον κόσμο, να τους εξηγούν ότι έχουμε και τα μυστήρια τα οποία βοηθάνε, αλλά δεν πρέπει να πλησιάζετε τους μάγους. Αυτό είναι οι πρώτες λέξεις που προσπαθούμε να το καταλάβουν. Μάλιστα, αυτό το λέτε περισσότερο σε αυτούς που έχουν βαφτιστεί? Και σε αυτούς που βαφτιστήκανε και αυτούς που δεν είναι βαφτισμένοι και έρχονται. Βλέπετε όμως να υπάρχουν έτσι επιρροές ακόμα και στους βαφτισμένους? Και πώς το αντιμετωπίζει η Εκκλησία? Όταν ανάβουν μέσα τα πάθη τους, δηλαδή πάνω χάρη η ζήλια, γιατί ο αδερφός μου έχει τόσα λεφτά και εγώ δεν έχω. Αυτό χαρακτηρίζει έναν Αφρικάνο? Ναι, αυτό η ζήλια. Η ζήλια είναι σε μεγάλη έκταση. Μάλιστα. Και ένταση. Και προσπαθούμε να ειρηνεύσουμε τον κόσμο, να καταλάβει ο κόσμος ότι δεν είναι τρόπος να πας στο μάγο για να γιατρέψεις τον πόνο σου. Για να κάνεις κακό στον άλλον. Για να ικανοποιήσεις τη ζήλια σου. Ναι, το πάθος που έχεις. Για να ικανοποιήσεις το πάθος που έχεις, ας πούμε. Πρέπει να υπακούσεις και στους νόμους του Θεού. Μάλιστα. Δόξα τω Θεώ. Γίνεται, ακούγεται ο λόγος του Θεού και ο Θεός, εμείς πετάμε το σπόρο και ο Θεός... Τώρα, η επίσημη γλώσσα είναι... Η επίσημη γλώσσα είναι τα γαλλικά. Ωστόσο... Και η κάθε περιοχή έχουμε περίπου πάνω από 130 διαλέκτους. Και η Σουαχίλη δεν είναι διάλεκτος, η Σουαχίλη είναι γλώσσα. Γιατί τη μιλάνε σε 3-4 κράτη. Την οποία τη γνωρίζετε, την κατέχετε. Την οποία αυτή μιλάω κι εγώ. Δεν ξέρω αν θέλετε να μας πείτε στο τέλος κάποιο τροπάριο ύμνο, κάποιο τέτοιο στα Σουαχίλη, θα έχει ενδιαφέρον. Να περάσουμε όμως ένα μουσικό διάλειμμα, εσείς ο χρόνος σας είναι ελάχιστος, για να περάσουμε στο τι κάνετε εσείς στην Αφρική, στο Κονγκό. Είστε συντονισμένοι στους 90,2 των FM και στο ραδιοφωνικό σταθμό της Ιεράς Μητροπόλεως Βερίας, Ναούς και Καμπανίας
Παύλιος Λόγος και ακούτε την εκπομπή επί της ουσίας. Μια εκπομπή κοινωνικού και πνευματικού προβληματισμού. Στο μικρόφωνο ο Παύλος Κυριακίδης, στον ήχο ο Άκης Σπανίδης και μαζί μας ο Ιεραπόστολος Πατέρας Κύριλλος από το Κογκό, από το Λουμπουμπάσι. Πατέρα Κύριλλε, σε εσάς πάλι ο λόγος να μας πείτε ό,τι θέλετε και κυρίως νομίζω είχαμε πει να ξεκινήσουμε να μας λέγατε κάποιο τροπάριο στα Σουαχίλι. Ναι, να σας πω το Άγιος ο Θεός στα Σουαχίλι και θα το ψάλουμε λιγάκι όσο μας επιτρέπει ο χρόνος. Mungu mutakatifu, muweza mutakatifu, musiekufa mutakatifu, uturumi. Μάλιστα. Αυτό το λέμε 3 φορές μέσα στη λειτουργία. Και ακολουθεί την βυζαντινή έτσι τυπική. Ναι, έχουμε και σε βυζαντινή μουσική τα έχουν μεταφράσει οι πατέρες με ευλογία του γέροντά μας, του πατρός Χριστοφόρου. Έχουν μεταφραστεί στα Σουαχίλι σε βυζαντινούς χαρακτήρες. Και σε χαρακτήρες, μάλιστα. Βλέπω το ρολόι ότι η ώρα μας περνάει και θέλω λίγο να περάσουμε σε εσάς. Εσείς κατεβήκατε κάτω. Γιατί στην Αφρική? Είσαστε από το Εγάλεο, από εκεί που είμαι και εγώ. Και κατεβήκατε έχοντας ως οδηγό σας τον Μακαρίτη, τον πατέρα Κοσμά. Τον πατέρα Κοσμά, τον Γρηγοριάτη. Μάλιστα. Αυτός ήταν που ουσιαστικά σας άνοιξε νέα πορεία, ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, αυτός ξεκίνησε με μια επιθυμία του να τον βοηθήσω και πήγαμε στον πατέρα Παΐσιο, τον σημερινό Άγιο Παΐσιο, και μας έδωσε το θέλημα του Θεού. Μας άνοιξε. Να ρωτήσετε ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Το θέλημα του Θεού, αυτό που είναι να κάνουμε. Και πραγματικά μου έδωσε ευλογία ο Άγιος Παΐσιος και έτσι είπε στον πατέρα Κοσμά, μπορείς να τον πάρεις κάτω να σας βοηθήσει. Και έτσι προχωρούμε μέχρι σήμερα με ευλογία του Αγίου Θεού μας και του Αγίου Παΐσιου. Ήσασταν λοιπόν στα πρώτα σας βήματα κοντά στον πατέρα Κοσμά. Στη συνέχεια όμως επιλέξατε λόγω και της ιδιοσυγκρασίας σας και λόγω και των τεχνικών σας γνώσεων να ασχοληθείτε με την αοδομία. Έτσι. Κάτι το οποίο είχε γενικά ανάγκη με τα οικοδομικά. Σχολεία, ιατρία, όλα αυτά. Μάλιστα. Ναι. Από πότε ξεκίνησε αυτή η ενασχόλησή σας? Από τον Μακαρίτη, τον πατέρα Κοσμά, που εκείνος έχτιζε εκκλησίες, προσωρινές εκκλησίες, γιατί τότε δεν είχαμε χριστιανούς. Μιλάμε τώρα για το 1980, 90, μέχρι το 89 που εκοιμήθη, έγινε ένα ατύχημα και σκοτώθηκε. Λοιπόν, ήταν μικρές εκκλησίες. Μετά αρχίσαμε μεγαλύτερες και πιο γερές εκκλησίες. Όταν λέμε μικρές εκκλησίες, περίπου 8 επί 10, επί 12. Μάλιστα. Μικρές. Ικανές για τους πιστούς που ήταν για εκείνη την εποχή. Για εκείνη την εποχή. Μάλιστα. Πρωτού περάσουμε λίγο σε αυτό που κάνετε σήμερα. Θυμάστε κάτι από τον πατέρα Κοσμά, τον Γρηγοριάτη? Σήμερα έχουμε ετοιμάζουμε να χτίσουμε την εκκλησία του Αγίου Παΐσιου, στο όνομα του Αγίου Παΐσιου, και οπωσδήποτε στο Λουμπουμπάσι, 3 χιλιόμετρα από το όχι, 3 είναι η Αγία Κατερίνα που έχουμε τελειώσει. Να μας μιλήσετε και για την Αγία Κατερίνα. Τώρα θα ξεκινήσουμε, ήδη έχουμε ξεκινήσει τα θεμέλια του Αγίου Παΐσιου, που είναι γύρω στα 15 χιλιόμετρα από το Λουμπουμπάσι προς την περιοχή της Κασέγκας, που είναι ο ποταμός και έρχονται τα ψάρια από εκεί, ας πούμε. Μάλιστα, μιλάμε δηλαδή για μια καινούργια εκκλησία. Ναι. Έχετε μεγάλη εμπειρία τώρα στο χτίσιμο, γιατί και τα τεχνικά συνεργεία που έχετε εκεί δεν είναι τα κατάλληλα. Ναι, θέλουν καθοδήγηση. Μάλιστα. Και όσοι πιστοί θέλουν να βοηθήσουν στη μνήμη του πατρός Παΐσιου, του Αγίου Παΐσιου, μάλιστα. Επειδή επικοινωνούμε τακτικά και έχω πάρει από εσάς κάποιες φωτογραφίες με την εκκλησία που είχατε ετοιμάσει, της Αγίας Κατερίνης. Μια υπέροχη εκκλησία. Ναι. Εγώ ως μηχανικός θα έλεγα ότι εκφράζει την
λουκάνικη έτσι νοοτροπία μέσα από τα υλικά, αλλά ωστόσο διατηρεί και πάρα πολλά στοιχεία της βυζαντινής τέχνης, και νομίζω αυτή η σύνθεση που έχετε κάνει είναι από τη φώτιση του Θεού. Δεν μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Ακριβώς. Πώς γίνεται τώρα, ας πούμε, ξεκινάτε σήμερα, έχετε κάνει, δεν ξέρω αν έχετε φτάσει στη θεμελίωση του νέου ναού, και να πούμε ότι εδώ γίνεται ένας τεράστιος αγώνας από εσάς, από τη Μητρόπολη. Γιατί από ό,τι έχω καταλάβει παραχωρείται μια έκταση, η οποία όμως μέσα σε κάποιο χρονικό διάστημα πρέπει να δομηθεί. Ακριβώς, αν δεν δομηθεί, ναι, πέστε μας τα λίγο. Ναι, κάνα 2 χρόνια θέλανε να μας το πάρουν το οικόπεδο, είναι ένα οικόπεδο μεγάλο. Τότε το αγόρασα, παλιά του είχα αγοράσει 13.000 ευρώ. Λοιπόν, τώρα έχει 4 φορές πάνω. Άρα δεν μπορούμε να το πουλήσουμε, γιατί πρέπει να κάνουμε και μια ακόμα ενορία στο Λουμπομβάσι. Και είπαμε να κάνουμε, είπε ο Σεβασμιότατος, ο Άγιος Κατάγκα, ο Μελέτιος, να κάνουμε τον Άγιο Παΐσιο. Και έτσι ξεκίνησα εγώ, έκανα τα θεμέλια, και ήρθε ο Θεοφιλέστατος, ο Κοσμάς, και κάναμε τον αγιασμό. Και τώρα προσπαθούμε να μαζέψουμε τα υλικά, να προχωρήσουμε, να το σηκώσουμε το ναό. Μάλιστα. Αυτός ο ναός, ο οποίος θα γίνει 13 χιλιόμετρα από το Λουμπομβάσι, από την συμπρωτεύουσα, θα λέγαμε. Ναι. Έχει εκεί η περιοχή χριστιανούς Ορθοδόξους που έχει. καλύψει ανάγκες? Έχει. Ποια πόλη υπάρχει? Εντάξει, δεν έχει πολλούς, αλλά έχει τη μαγιά υπάρχει. Και σιγά σιγά, όσο μεγαλώνει και αυξάνεται ο κόσμος σε αυτή την περιοχή, θα γεμίσει και η εκκλησία. Μάλιστα. Ήδη μας έχετε πληροφορήσει για τον νέο τρόπο που φτιάχνετε τις εκκλησίες, για να είναι και σύντομος και οικονομικός. Ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Ναι, είναι τώρα μεταλλικού σκελετού. Ναι, μεταλλικός, και το καλύβουμε. Προκατασκευασμένος. Ναι, προκατασκευασμένος. Τον καλύπτουμε να μην φαίνεται το σίδερο. Δηλαδή τον χτίζουμε τις κολόνες, τις σιδερένιες, με τούβλο. Οπότε δεν φαίνεται καθόλου το σίδερο. Και είναι... Τι τύπος είναι τώρα? Θεωρείτε ότι είναι ένας αποτελεσματικός τρόπος? Ναι, είναι απλός, ας πούμε. Απλός, ναι. Και σταυροειδές, χωρίς τρόλου φαίνεται. Ναι, όμως χωρίς τρούλο. Αυτός που κάνετε στην Αγία Εκατερίνη. Ναι. Και την Αγία Σοφία με τις 3 θυγατέρες. Είναι μαζί. Είναι σε άλλη απόσταση. Είναι η απόσταση 30 χιλιόμετρα η Αγία Εκατερίνα. Κοντά στα σύνορα. Εδώ όμως θα τολμήσετε να κάνετε και κάτι άλλο. Τώρα να δούμε. Θα προσπαθήσουμε. Να δούμε, να ευλογήσει ο Θεός, να γίνει ένας άλλος τύπος εκκλησίας, ας πούμε. Να προσυδειάζει περισσότερο έτσι στο βυζαντινό. Στο βυζαντινό με τα τρούλου, ναι. Άρα θα προσθέσουμε ένα τρούλο. Ένα τρούλο, μάλιστα. Αυτό είναι έτσι ιδιαίτερα εντυπωσιακό, γιατί μας είπατε ότι εμείς και να πεθάνουμε, να έχουν κάτι να μιμηθούν οι άνθρωποι που θα συνεχίσουν την Ορθοδοξία. Μάλιστα, γιατί η Ορθοδοξία είναι, πέρα από την πίστη μας, είναι και οι τέχνες, είναι έτσι, και η αρχιτεκτονική, όλα. Και η βυζαντινή τέχνη και η αγιογραφία. Έτσι. Αλήθεια, με την αγιογραφία πώς καλύπτεστε εκεί? Είχαμε στείλει 2 παιδιά στην Ελλάδα και μάθανε αγιογραφία, και συνεχίζουν και μάθανε και άλλους πατέρες που είχαν το χάρισμα, και έτσι με αυτούς καλύπτουμε τις ανάγκες μας. Μάλιστα. Ναι. Δεν ξέρω αν πρέπει να πούμε ή να μην πούμε ότι στο προσεχές μέλλον πρόκειται να γίνει μια αγιοκατάταξη, πρέπει να το πούμε. Τι σχεδιάζεται, ας το πούμε. Μακάρι ο Άγιος Θεός να επιτρέψει, εκείνος γνωρίζει περισσότερα. Ναι, και επειδή ακούγεται ούτως ή άλλως, δηλαδή δεν θα μας το πείτε ως νέο εσείς, ακούγεται και από άλλες πηγές έτσι. Νομίζω και από το μελετάει το Πατριαρχείο μας Αλεξανδρίας, που είναι υπεύθυνο, είναι στη μελέτη, είναι πάνω στη μελέτη τώρα. Θα δούμε τώρα πότε, θα δούμε τώρα πότε θα τους φωτίσει ο Θεός να επιτρέψει αυτό. Για τον πατέρα Χρυσόστομο, τον Παπασαραντόπουλο. Μάλιστα. Για να δούμε. Μάλιστα, νομίζω και για κάποιον Αφρικανό επίσης. Δεν θυμάμαι. Από τους πρώτους, δεν θυμάστε, ναι.
Νομίζω κάτι έχει βγει, μια ανακοίνωση νομίζω από το Πατριαρχείο. Μπορεί να κάνω και λάθος, δεν ξέρω. Ναι, δεν θυμάμαι. Ας με συγχωρήσουν οι ακροατές. Μάλιστα, ο χρόνος μας τελειώνει, Πάτερ. Τα είπαμε πολύ γρήγορα, αλλά νομίζω πιάσαμε τα ουσιαστικά από αυτά που έπρεπε να πούμε από εδώ, από την παρουσία σας στη Βέρεια. Πώς θέλετε να κλείσουμε και να απευθύνετε κάποιο λόγο στους Βερείς και στους Ναοησαίους και στους Μαθιώτες? Ό,τι μπορούν και όσα μπορούν να βοηθήσουν να τελειώσουμε αυτό το ναό. Μάλιστα. Το είπα Ισίο. Γιατί τον έχουν ανάγκη, οι πιστοί τον έχουν ανάγκη. Μάλιστα. Να υπενθυμίσουμε ότι υπάρχει στην Μητρόπολη μας και το Γραφείο Εξωτερικής Αποστολής, όπου υπεύθυνος είναι ο πατέρας Νεκτάριος Σαββίδης. Επομένως το μήνυμα εστάλει. Να είναι ευλογημένο. Καλό χειμώνα να έχετε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, Πάτερ, που ήσασταν μαζί μας. Να ευχαριστήσουμε και τον ηχολήπτη του σταθμού μας, τον Άκη το Σπανίδη, και όλους εσάς, φίλοι ακροατές, που μείνατε και κάνετε ακρόαση από όλους μας. Καλή σας νύχτα. Ακούσατε την εκπομπή «Επί της ουσίας». Επιμελήθηκε και παρουσίασε ο συνεργάτης του σταθμού μας, Παύλος Κυριακίδης.